Από πολύ μικρή ηλικία είχατε αυτή την τρέλα με την τεχνολογία. Τι σπουδάσατε? Ανάλυση και προγραμματισμό υπολογιστών. Και παράλληλα με τη σχολή αυτή που έβγαλα, πήγα και στην αστυνομία. Γιατί πήγα στην αστυνομία? Γιατί έβλεπα τους υπολογιστές που είχε ένα από τα καλύτερα μηχανογραφικά κέντρα. Και μου εξητάρει. Άρα μέχρι σήμερα πόσα χρόνια είστε στην Ελλάδα? 29. Είστε 29 χρόνια. Από 17. Στη δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος. Στη δίωξη είμαι από το 1995. Από το 1995. Τότε δεν ήταν δίωξη, ήμουν μόνος μου με ένα άλλο παιδί σαν ομάδα. Δηλαδή είμαι ο άνθρωπος που πρώτος ασχολήθηκε με τους υπολογιστές και το έγκλημα στην αστυνομία. Συνήθως ο κόσμος όταν ακούει δίωξη, λίγο επηρεασμένοι από τις ταινίες, λίγο επηρεασμένοι από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, σκεφτόμαστε δρόμο, δράση. Πιστεύετε ότι όσο μεγαλώνει το διαδίκτυο, το έγκλημα φεύγει από το δρόμο και έρχεται στο ίντερνετ? Το ηλεκτρονικό έγκλημα έρχεται από μια μετάλλαξη του παραδοσιακού εγκλήματος. Εμείς είμαστε δίωξη. Τώρα μπορείτε να με βλέπετε με γραβάτα και με επίσημο ένδυμο, όπως λέμε εμείς εδώ πέρα. Τώρα είμαστε σε κατάσταση έρευνας. Εμείς εδώ πέρα, πρώτα εγώ και μετά τα παιδιά όλα που έχω τους αξιωματικούς, βγαίνουμε έξω. Είμαστε αξιωματικοί της δίωξης. Πηγαίνουμε έξω να εντοπίσουμε και να συλλάβουμε τους ανθρώπους που έχουν κάνει κακόβουλες πράξεις. Άρα αυτός είναι και ο λόγος που σήμερα γίνεται το γύρισμα με αυτόν τον τρόπο και δεν πρέπει να φαίνεται το πρόσωπό σας. Όταν πρωτομιλήσατε για δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος ή και για cybercrime από ένα σημείο και μετά, σας πιστέψανε? Ήμουν όπως το γαποδίστρια με την πατάτα. Δυστυχώς κανείς δεν με πίστευε και με θεωρούσαν όλοι γραφικό. Κανείς δεν μπορούσε να πιστέψει ότι μέσα από το διαδίκτυο, από τα καλώδια όπως μου λέγανε, θα μπορούσε κάποιος να κάνει ανθρωποκτονία. Με απλά λόγια, αγαπάω αυτό που κάνω. Άνθρωπος χωρίς πίστη, πιστεύω δεν κάνει τίποτα σήμερα. Γιατί χωρίς πίστη δεν θα άντεχα αυτά που πέρασα. Γιατί πέρασα αρκετά. Ψυχολογικό πόλεμο. Ψυχολογικό πόλεμο μέσα από την ίδια την υπηρεσία. Ναι, ψυχολογικό πόλεμο από ανθρώπους που δεν μπορούσαν να καταλάβουν αυτό που έρχεται και αυτό που πρέπει να γίνει. Άρα λοιπόν εγώ έπρεπε να κάνω κάποιους ανθρώπους οι οποίοι δεν είχαν ποτέ δει ούτε στην τηλεόραση τι είναι ο ηλεκτρονικός υπολογιστής, ότι μέσα από ένα υπολογιστή θα υπάρξει έγκλημα. Άρα λοιπόν ξεκινήσατε το 1995 ένα άτομο για να είστε το 2011 πόσα άτομα? Αυτή τη στιγμή με τα νέα που θα είναι γύρω στα 81. Ποιοι είναι οι βασικοί άξονες της δίωξης ηλεκτρονικού εγκλήματος? Η υπηρεσία μας έχει στηθεί πάνω σε 4 άξονες. Ο πρώτος άξονας είναι γενικών υποθέσεων, που μέσα στις γενικές υποθέσεις είναι τα οικονομικά εγκλήματα, τα ηλεκτρονικά, παράλληλα με τα social media, απειλές, εκβιάσεις, συκοφαντίες μέσα από τα δίκτυα. Ο δεύτερος άξονας είναι η παιδική πορνογραφία, καταπολέμηση του child pornography. Ο τρίτος άξονας είναι πνευματικά δικαιώματα συν cracking και hacking, εισβολές, hacker. Και ο τέταρτος άξονας είναι ασφάλεια τηλεπικοινωνιακών δικτύων. Αυτός που σπαταλάει τη μεγαλύτερη ενέργεια ή τον περισσότερο χρόνο, ποιος είναι? Είναι το πρώτο μου τμήμα, όπου εκεί πέρα έχεις να κάνεις με social media, Facebook. Μάλιστα. Είναι ένα μεγάλο θέμα που πρέπει να εστιάσουμε λίγο, να πούμε στους τηλεθεατές σας τι πρέπει να προσέξουν. Μην έρθουν εδώ να μου πούνε θέλω να αλλάξω επώνυμο, γιατί δεν μπορώ να πιάσω δουλειά και εργασία. Μάλιστα. Γιατί αύριο θα μεγαλώσεις, θα πας 27-28, θα πας να προσληφθείς σε μια εταιρεία και η εταιρεία θα σε κουγκλάρει, όπως λέμε στην αργό, να δει τι έχεις κάνει και τι έχεις πει.
Και υπάρχουν δυστυχώς εταιρείες που σε κουγκλάρουν πολύ καλά. Στο διαδίκτυο μπαίνουμε όλοι. Στο διαδίκτυο μπαίνουμε όλοι ασφαλώς. Κάνουμε μια ασφαλή και σωστή πλοήγηση. Και στο διαδίκτυο δεν βγάζουμε και γράφουμε τα ισοψυχά μας. Η ικανοποίηση μέσα από τη δουλειά σας, από πού αντλείται? Η ικανοποίηση αντλείται από το αποτέλεσμα. Μια ιστορία επιτυχίας δική σας, της υπηρεσίας σας, η οποία εσάς σας έχει αγγίξει, τους συνεργάτες σας, τους συναδέλφους σας πιθανά ότι σας έχει αγγίξει. Είναι μια κοπέλα που είχε έρθει από επαρχία στην Αθήνα να σπουδάσει. Η κοπέλα αυτή γνώρισε τον πρώτο της έρωτα στην Αθήνα και στη συνέχεια ερωτεύτηκε πάρα πολύ και ο άνθρωπος αυτός την πρόδωσε. Πάνω λοιπόν σε αυτή την πρώτη της ταραχή, μέσα από το διαδίκτυο, θεώρησε καλό να ανακοινώσει ότι θέλει να αυτοκτονήσει, ότι θα το κάνει, με τέτοια πιστικότητα που όταν διάβασα αυτά που έγραφε, ήταν οι πρώτες αυτοκτονίες που είχαμε βγάλει, οι πρώτες αποτροπές. Τότε εμείς την ψάχναμε 4 ώρες, δεν μπορούσαμε να την βρούμε πουθενά. Σας λέω ότι με αυτά που είχαμε διαβάσει, με αυτά που μας οι φίλοι της είχαν κοπεί τα πόδια, και τη βρήκαμε να περιφέρεται σε ένα κεντρικό σημείο κοντά από το σπίτι της, ευτυχώς, που έμενε. Την πήραμε, ψυχολόγους, τη φέραμε εδώ και όταν ήρθε ο πατέρας της να την παραλάβει από το γραφείο μου, είπε κάτι. Πατέρα, του αν ζω, το φίλο, στον άνθρωπο αυτόν, έδειξε εμένα και σε όλο το team που την υποστήριξε μετά ψυχολογικά. Αυτό για μένα ήταν ό,τι καλύτερο έχω ζήσει και έχω νιώσει σε υπηρεσιακό επίπεδο. Καθημερινά έχουμε 3 με 4 αποτροπές ανθρώπων από αυτοκτονία. Ενώ πέρυσι είχαμε 2 με 3 το μήνα. Ο μεγάλος όγκος είναι από παιδιά νεαρής ηλικίας που δεν μπορούν την απόρριψη. Είτε είναι ερωτική, είτε είναι μαθήματα, είτε είναι με γονείς, είτε είναι με φίλο, διαμάχη, δεν μπορούν την απόρριψη γενικώς. Και θα σας πω περιστατικά πραγματικά που δεν παίζουν. Έχουμε πιάσει παιδιά, μιλάμε με φάρμακα που τα έχουν πιει, τα έχουν πάει στο νοσοκομείο. Έχουμε πιάσει παιδιά που έχουν κόψει φλέβες. Βλέπετε από αντίστοιχες υπηρεσίες του εξωτερικού άλλων χωρών να σας έχουν αυτό που λέμε τυφλή εμπιστοσύνη? Όταν πάμε στο εξωτερικό πλέον μας σέβονται και μας βλέπουν σαν μια χώρα που έχει να επιδείξει πολλά όσο αφορά το ηλεκτρονικό έγκλημα. Ο επόμενος μου στόχος είναι η χώρα μας να γίνει κέντρο επιμόρφωσης σε θέματα ηλεκτρονικού εγκλήματος. Σε σχέση με την οικονομική κρίση, πώς η υπηρεσία σας διαχειρίζεται μια νέα ελληνική πραγματικότητα και με ποιους τρόπους προσπαθεί να μείνει ζωντανή, να μείνει συγκεκριμένη, να μείνει προσκολλημένη στο στόχο, αλλά και μέσα στα νέα πλαίσια που πιθανά διαμορφώνονται αυτή τη στιγμή σε όλες τις δημόσιες υπηρεσίες? Εμείς εδώ στην υπηρεσία μας έχουμε ευτυχώς καλούς χορηγούς. Τι εννοούμε με χορηγία? Οι χορηγοί δίνουν χρήματα, μας παίρνουν εξοπλισμό, όπως είναι ο εξοπλισμός υπολογιστές. Δεχόμαστε, μιλάμε, τη χορηγία από κάποιες εταιρείες για να μπορέσουμε να επιμορφώσουμε όλη την Ελλάδα. Δεχόμαστε τη χορηγία να μπορέσει να πάμε σε κάποια συνέδρια. Μειώθηκε η απόδοση των εργαζομένων όταν κόπηκε κάποιο ποσοστό του μισθού? Όχι βέβαια. Κουτσομπολιό το κάνουμε πλέον. Έχει γίνει, μιλάμε σε επίπεδο κουτσομπολιού. Δεν έχει κοπεί καθόλου η όρεξη και πιστεύω ότι υπάρχει αυτή που λέμε η δύναμη της αισιοδοξίας που έχει ο κάθε εξωματικός που είναι μέσα και πάνω απ' όλα υπάρχει η δύναμη ψυχής που λέω.